Το έδωσα στο ψηλό πριν από κάνα εξάμηνο. Λέει ρε μπαγκάσα, πού το έχεις αυτό? Λοιπόν, όταν γράφαμε τον πρώτο δίσκο, κάποια στιγμή ο Μάνος έμπαινε μέσα, έπαιρνε μια κιθάρα και έλεγε διάφορα. Κάντε λίγο ησυχία, είναι ένα κουμπλέ και ένα ρεφρέν. Απλώς δεν το έχετε ξανακούσει. Λοιπόν, τότε λοιπόν μου είχε αφήσει κιθάρα φωνή 2 τραγούδια. Το ένα το κάνατε, είναι το... Πάμε το θυμάμαι τώρα. Θα σου πω μετά, δεν θυμάμαι ποιο τραγούδι είναι, αλλά υπάρχει ένα που λέγεται δεν είναι άνοιξη εδώ, το έχεις ακούσει? Όχι, λοιπόν. Αυτό είναι Εξιδούς από το παρελθόν. Το έχω σε μια κασέτα. Για τον Μπάμπη είναι αυτό. Και για τον Φίλιππα. Έκανε να αρχίσει η βροχή, αλλά σταμάτησε. Έτυχε το όνειρο να βγει, αλλά δεν κράτησε. Μέσα τα σκοτάδια του καιρού, σε άσπρες θάλασσες, ήπιες στο νερό του στενάγμου κι όλα τα χάλασες. Δεν είναι άνοιξη εδώ να τραγουδάω, δεν είναι άνοιξη εδώ για να αγαπάω. Δεν είναι άνοιξη εδώ να τραγουδάω, δεν είναι άνοιξη εδώ για να αγαπάω. Το άλλο μισό είπαμε να το φτιάξουμε κάποτε. Είτε μαζί του με το ψηλό. Ωραίο τραγούδι, μαλάκες, γιατί μας το θυμίζει? Όχι σίγουρα.